Το καφάσι του παππού το πήρε μάτι η Αλεπού, που είναι γεμάτο ψάρια, τα κέρδισε στα ζάρια. Κόβει βόλτες η Αλεπού για το καφάσι του παππού. Αρχίζει και να γλύφεται, προς το καφάσι κοίταται. Θέλει να φάει ψάρι, χωρίς να ρίξει ζάρι. Συνέχεια βόλτες η Αλεπού προς το καφάσι του παππού. Την βλέπεις πάνω κάτω, στο καφάσι του γεμάτο. Ρίσκαρε ο παππούς τα ζάρια, αλλά κέρδισε τα ψάρια. Τώρα πλέον η Αλεπού κόβει βόλτες που και που. Ο παππούς την πήρε μάτι, φεύγω πριν μου βγει γυνάτη. Ο παππούς για το καλό του φεύγει με το άλογο του. Τρέχει από πίσω η Αλεπού για να προλάβει τον παππού. Το δάσος πήρε τον παππού, τον έχασε η Αλεπού. Όσο και να ψάχνει, έχει πέσει πάχνη. Κι όσο πάει και πυκνώνει, και η νύχτα ξεδιπλώνει. Ο παππούς ξέρει τον δρόμο και δεν έχει ίχνος τρόμο. Καβαλάει το άλογο του, πάει σπίτι με το καλό του. Τώρα ο παππούς τρώει τα ψάρια που εκέρδισε στα ζάρια. Κι η Αλεπού περνάει πείνα, τα ψάρια είναι φίνα.